ακόμη να αυξηθεί ο ΦΠΑ κατά άλλο 1,8 ευρώ, δις ευρώ παραπάνω, να καταργηθούν εντελώς οι συλλογικές διαπραγματεύσεις και οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Δηλαδή είναι θέματα που έχουν αναγορευτεί σε κόκκινες γραμμές από την κυβέρνηση, η οποία έχει δηλώσει με κάθε τρόπο ότι δεν μπορεί και δεν πρόκειται να εφαρμόσει τέτοια μέτρα. Και λέει να υπογράψει. Μπορεί να τα υπογράψει αυτά. Να σας πω κάτι, κύριε Θεωνά. Πιστεύετε ότι θα μπορούσε η κυβέρνηση στο κομμάτι του ασφαλιστικού να κάνει λίγο πίσω σε κάποια θέματα, όπως είναι, ας πούμε, το θέμα των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων, που η κυβέρνηση λέει ότι πρέπει να πάει διαδοχικά. Και είναι λογικό, βέβαια. Έτσι, δεν μπορείς να πάρεις το δικαίωμα από όσους έχουν θεμελιώσει δικαίωμα. Πει... Αλλά από την άλλη, κάπου πρέπει να δείξουμε κι εμείς ότι θα κάνουμε και ένα βήμα πίσω. Έχει πει ένα πράγμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Είναι και σοβαρό και σημαντικό για τους εργαζομένους, ότι τα όριμα δικαιώματα δεν θα θυγούν. Από εκεί και πέρα, μην ξεχνάτε ότι πόσα χρόνια τώρα πράγματι γίνονται και ορισμένοι περιορισμοί στο θέμα των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων. Θέλετε να σας πω, να σας αναφέρω ένα παράδειγμα που είναι χαρακτηριστικό. Εγώ εργαζόμουν στον ΟΤΕ παλιά. Υπήρχε στον ΟΤΕ, ίσχυε η 15ετία των γυναικών. Αν μια γυναίκα εργαζόμενη έχει ανήλικο παιδί, μπορούσε να πάρει σύνταξη με 15 χρόνια υπηρεσίες. Μπορώ να σας πω λοιπόν ότι με πρωτοβουλία των ίδιων των συνδικάτων του ΟΤΕ και μάλιστα με πρωτοβουλία και των ίδιων των γυναικών που είχαν αυτή την κατάκτηση, αυτό το δικαίωμα. Και μάλιστα θα σας πω και ένα όνομα, μπορεί, ήταν τότε, ας πούμε, ήταν από τα πιο σημαντικά ονόματα στο συνδικαλιστικό χώρο του ΟΤΕ, η Ευγενία Κατσουρίδου, πρόεδρος για πάρα πολλά χρόνια των τηλεφωνητριών του ΟΤΕ, πρωταγωνίστησε και η ίδια στο να καταργηθεί αυτό το ειδικό δικαίωμα. Που σημαίνει ότι και οι ίδιοι εργαζόμενοι βλέπανε πολλές φορές ότι μερικά πράγματα μπορεί να ήταν και υπερβολικά. Αλλά τώρα κύριε Θεωνά, εσείς είστε πρόχειρος στο χώρο, στο ΙΚΑ, τώρα πόσες είναι οι πρόωρες συντάξεις, γιατί είχαμε ένα ποσοστό πολύ μεγάλο, πραγματικά. Η πρόωρη συνταξιοδότηση αφορά μόνο τις μητέρες ή και πατέρες με ανήλικο παιδί, ας πούμε, ανήλικο τέκνο, που έχουν μια δυνατότητα να φύγουν κάποια πολύ λίγα χρόνια νωρίτερα, ας πούμε, εφόσον έχουν και ένα συγκεκριμένο αριθμό ενσύμων. Έχουν δηλαδή εργασία αρκετά χρόνια. Από εκεί και πέρα ισχύει μόνο για βαριές και αθυγιεινές εργασίες. Δηλαδή τώρα, εκτός ο άλλος που δουλεύει αυτές. Αυτές είναι. Από εκεί και πέρα τώρα, άλλες που να είναι προκλητικά, ας πούμε. Υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις που δεν ξέρω αν αφορούν στο δικό σας το ταμείο. Για παράδειγμα, όμως, όταν δίνουν θελουσίες από εδώ και από εκεί, μετά. Αυτά είναι άλλα θέματα. Αυτά είναι μια άλλη ιστορία. Η οποία, σας λέω, και εμείς πρέπει να αντιδρούμε. Και οι εργαζόμενοι αντιδρούν. Όταν, τώρα, πούμε, κύριε Θεωνά, μπορείτε να μας δώσετε, γιατί ο κόσμος τώρα περιμένει να ακούσει από εσάς, από τα πιο επίσημα χείλη και του αρμοδίου διοικητή του Ταμείου, τι θα ισχύσει από εδώ και πέρα. Μπορείτε να τους πείτε τι θα γίνει με τις πρόωρες συνταξιοδοτήσεις, τι σκέφτεται η κυβέρνηση, τι είναι στο τραπέζι, πιθανό σενάριο. Αυτό που έχει πει η κυβέρνηση, το οποίο είναι σημαντικό, το υιοθετούμε κι εμείς, τα όριμα δικαιώματα δεν μπορούν να θυγούν. Από εκεί και πέρα, για όλα τα άλλα πράγματα, μπορεί να υπάρξουν τέτοιες ή αλλιώτικες ρυθμίσεις που όμως δεν υπάρχουν. Ποιο είναι το πιθανό σενάριο για να ισχύσει για τις προώρες συνταξιδοτήσεις? Δεν υπάρχουν αυτή η έκταση που λένε. Τα χρησιμοποιούν και πολλά ψέματα. Δεν υπάρχει αυτή την έκταση η προώρες συνταξιοδότηση σήμερα. Η προώρες συνταξιοδότηση αφορά βαριά και αθυγιεινά επαγγέλματα, τα οποία δεν μπορεί να είναι ο άλλος στο ορυχείο μέσα. Σωστά, πολύ σωστά. Και να μην λάβει κανείς, ας πούμε, αυτές τις περιπτώσεις. Μας έλεγε εδώ ο κύριος Στρατούλης, κύριε Θεωνά, πάνω σε αυτό που λέτε, ότι σε τέτοιες περιπτώσεις, στα βαριά και ανθυγιεινά, ο μέσος όρος ηλικίας βίου που κανείς ζει είναι στα 61,5 και η σύνταξη είναι στα 62. Δηλαδή δεν προλαβαίνει ο άνθρωπος ούτε να τη χαρεί τη σύνταξη, ας πούμε. Λοιπόν, μην θεωρούμε, γιατί πολλές φορές κοιτάξτε τα ψέματα που δημοσιεύονται και σε ευρωπαϊκό τύπο. Αφού χρειάζεται κάποτε. Κύριε Θεωνά, είναι πράγματι όμως εδώ μια δυνατότητα.
δυνατότητα να πείτε τι πραγματικά συμβαίνει, ούτως ώστε να ηρεμήσει ο κόσμος. Γιατί μα σας είπα ότι δεν είναι μόνο, εκατοντάδες μηνύματα που ρωτούν τι θα γίνει. Ορισμένες περιπτώσεις που αφορούν όρημα δικαιώματα ασφαλιστικά, τα οποία, όπως δήλωσε η κυβέρνηση, και σωστά δεν θίγονται αυτά. Δεν μπορεί κάθε φορά να αλλάζουμε. Μην ξεχνάτε ότι από το 92-93 μέχρι σήμερα έχουν αλλάξει πολλές φορές και τα όρια ηλικίας. Και βεβαίως εκείνη η 35ετία που πάντα τη θεωρούσαμε θεσμό, που ήταν ο θεσμός που έλεγε με βάση χρόνια υπηρεσίας παίρνει σύνταξη και με βάση όριο ηλικίας. Η 35ετία ίσχυε, παίρνει συνταξιοδοτήσει χωρίς κανένα όριο ηλικίας. Δεν χρειαζόταν όριο ηλικίας για να φύγεις με τα 35 χρόνια. Αυτό σχεδόν έχει καταργηθεί. Ναι, τώρα κύριε Θεωνά, μας λένε από το κοντρόλ, γιατί δεχόμαστε και τηλεφωνήματα τηλεθεατών και σε λίγο θα σας πούμε και έναν τρόπο επικοινωνίας. Να το πούμε τώρα. Να το πούμε τώρα. Ναι, να με SMS μπορούν να στείλουν τα μηνύματα οι τηλεθεατές στο ENERT 10 και από εκεί και πέρα με μικρά κεφαλαία ένα κενό και να στείλετε το μήνυμά σας στο 54160. Θα βγάλουμε και την σχετική πάσα για να το βλέπετε. Μπορείτε να επικοινωνείτε λοιπόν, να υπάρχει μια αφύνδρομη επικοινωνία. Τώρα όμως μας μεταφέρουν, Φάνη μου, από το κοντρόλ τηλεφωνήματα τηλεθεατών που ρωτούν και λένε ότι έχουν καταθέσει κάποιοι τα χαρτιά τους για σύνταξη εδώ και ένα χρόνο και τους λένε ότι αυτό θα πάρει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι να σας το πω αυτό πράγματι. Έτσι είναι. Να σας πω ότι το ΙΚΑ είναι ένας από τους μεγαλύτερους οργανισμούς της χώρας, σαν οργανισμός. Έχει όμως και ορισμένα προβλήματα, δηλαδή έχει και έλλειψη προσωπικού και πρόκειται να γίνουν τώρα και προσλήψεις και διαγωνισμοί για προσλήψεις προσωπικού, αλλά δεν φτάνει αυτό. Κατά τη γνώμη μου, εμένα, μια και με ρωτάτε, εκείνο που χρειάζεται άμεσα να γίνει είναι να μηχανοργανωθεί όλο το ιστορικό ασφαλιστικό αρχείο όλων των ασφαλισμένων του ΙΚΑ. Ναι. Για να επιταχυθούν οι χρόνοι, γιατί πραγματικά υπάρχουν πολύ μεγάλες καθυστερήσεις. Σε ποιο στάδιο είναι τώρα, κύριε Θεώνα, η μηχανογράφηση στο ΙΚΑ? Πρέπει να κάνουμε διαγωνισμό. Εγώ, μάλιστα, προχτές υπήρχε προημερών συνέδριο της Ομοσπονδίας των Εργαζομένων του ΙΚΑ στην Πάτρα. Και επειδή ήταν παρόν και ο κύριος Στρατούλης και ο κύριος Ρωμανιάς, έβαλα και από το Βήμα, χαιρετώντας το συνέδριο, έβαλα θέμα ότι το πρόγραμμα μηχανοργάνωσης του ασφαλιστικού ιστορικού του είναι κάθε πρέπει να είναι να μπει κατά προτεραιότητα, αλλά και να εισαχθεί σε κάποιο πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Διότι δεν είναι μια βελτίωση. Έτσι. Χρειάζεται λοιπόν πιο συγκεκριμένη προσπάθεια. Έργο υποδομής. Κύριε Θεώνα, δώστε μας λίγο μια εικόνα σχετικά με τη ροή. Πόσες χιλιάδες αιτήσεις είναι σαν αναμονή, περιμένουν οι ασφαλισμένοι να βγουν στη σύνταξη και κάθε μήνα πόσες μπορείτε να διεκπαιρεώσετε και να προχωρήσετε. Να δείτε, το θέμα δεν είναι, γιατί κάθε περίπτωση δεν μπόρεσα να πω ακόμη ότι στην πολύ μεγάλη καθυστέρηση παίζει ρόλο και η λεγόμενη, δεν είναι λεγόμενη, υπάρχει η λεγόμενη διαδοχική ασφάλιση. Παίζει πολύ σοβαρό αρνητικό ρόλο, γιατί άμα ένας εργαζόμενος έχει δουλέψει κάποια χρόνια που ήταν ασφαλισμένος στο ΙΚΑ, μετά κάποια άλλα και ήταν στο ΤΕΒΕ ή ήταν σε κάποιο άλλο ταμείο ή και στο δημόσιο ακόμη, για να μεταφερθούν τα στοιχεία, να πιστοποιηθεί δηλαδή ο χρόνος ασφάλισης, τα χρόνια ασφάλισης, η χρονική περίοδος που ήταν, για να μην υπάρχει και παράλληλη ασφάλιση, γιατί αυτή δεν μπορεί να ισχύσει να εργάζεσαι ταυτόχρονα σε δύο διαφορετικούς χώρους και αυτό να μετράει δύο φορές. Αυτό επιτείνει την καθυστέρηση. Και εδώ υπάρχουν ιδέες που μπορούμε σε κάποια φάση να τις βάλουμε σε εφαρμογή. Λοιπόν, δύο ερωτήματα, κύριε Θεώνα. Ναι. Το ένα είναι, κινδυνεύουν οι συντάξεις, διότι κάθε μήνα οι συνταξιούχοι τρέχουν να δουν αν όντως τα χρήματά τους είναι στο λογαριασμό τους. Θέλω να σας πω, να σας διαβεβαιώσω ότι αυτή τη στιγμή βεβαίως με δεδομένο ότι το κράτος υλοποιώντας την απόφαση που είχε πάρθει από το 92-93, όταν γίνονταν οι μεγάλες αλλαγές στο ασφαλιστικό, οι εργαζόμενοι, εγώ τότε ήμουν και στη ΓΕΣΕ και έχω ζήσει αυτούς τους αγώνες που κάναμε, διεκδικούσαμε την λεγόμενη, αυτή έτσι την ονομάζαμε, τριμερή χρηματοδότηση του ασφαλιστικού συστήματος. Δηλαδή, αν ας πούμε οι εισφορές για την ασφάλιση των εργαζομένων ήταν 9 μονάδες,
οι τέσσερις λέγαμε πρέπει να είναι mm-hmm. να τις πληρώνει ο εργοδότης, mm-hmm. τις δύο ο εργαζόμενος, γιατί πάντα η σχέση εργοδοτικής και εργατικής mm-hmm. φοράς ήταν δύο προς ένα, mm-hmm. και το ένα τρίτο, τις τρεις μονάδες δηλαδή στις εννιά, mm-hmm. να τις πληρώνει το κράτος. Με, σαν συμμετοχή του κράτους mm-hmm. στην κοινωνική ασφάλιση, που είναι μια κοινωνική παροχή, μια κοινωνική mm-hmm. υπηρεσία. Αυτό λοιπόν συνεχίζεται, υλοποιείται και βοηθάει πάρα πολύ, αποφασιστικά βοηθάει στο να μπορούν τα ασφαλιστικά ταμεία να πληρώνουν την ώρα. Ναι, αλλά απ' την άλλη έχουμε τους δανειστές, κύριε Θεόνα, έχουμε και το ξέρετε, δανειστές. Που λένε ναι. ότι το ασφαλιστικό είναι μεγάλη σας τρύπα που σας πάει πίσω τα, και το πρωτοδυνές σας πλέον. Λένε πολύ μεγάλα ψέματα. Διότι και μας λένε επίσης ότι το ασφαλιστικό μας είναι τα πιο ακριβά. Αναγκάσανε. Ενώ οι συντάξεις μας να σας πω κάτι, δεν δείχνουν κάτι τέτοιο. Αναγκάσανε τον ίδιο τον ΟΟΣΑ να βγει κάποτε και να πει δεν είναι τεμπέλιδες οι Έλληνες, οι πιο τεμπέλιδες της Ευρώπης, που έτσι mm-hmm. μας παρουσιάζανε. Mm-hmm. Και παρουσιάζανε ορισμένες δυνάμεις στη Γερμανία, στο γερμανικό λαό, ότι πληρώνει ο Γερμανός για να, ναι. για να τρέφονται οι τεμπέλιδες. Γνωρίζετε καλά το ευρωπαϊκό περιβάλλον, είναι πάνω από το μέσο όρο. Ο μέσο ευρωπαϊκό όρο σύμφωνα είναι 2,5%. Εμάς, ο κύριος Ράης τουλάχιστον, δεν ξέρω, η κυβέρνηση του αμφισβητεί, είπε ότι η δαπάνη για τις συντάξεις κάθε χρόνο είναι 10% του ΑΕΠ. Κοιτάξτε να δείτε, όταν συγκρίνουν διαφορετικά ΑΕΠ ναι. και προσπαθούν να πούν ότι αφού είναι ίδια, ίδια τα ποσοστά, ας πούμε, ή το ένα πιο μεγάλο, παράδειγμα, λέμε, ας πούμε, λένε ότι η δαπάνη για τις συντάξεις στην Ελλάδα είναι το 11% του ελληνικού ΑΕΠ. Ναι. Ενώ στη Γερμανία είναι το 10% ναι. του γερμανικού ΑΕΠ. Για να βάλουμε τα δύο ποσοστά αυτά σε απόλυτα νούμερα να δούμε. Στα μεγέθη εννοείται. Ποια μεγέθη είναι. Ναι. Δηλαδή, γιατί με το ποσοστό σε αυτή την περίπτωση λέει ψέματα. Εντάξει, δεν μπορεί να κάνει συγκρίσεις. Δεν μπορεί να κάνει συγκρίσεις ποσοστών σε ανώμια μεγέθη. Που έχετε στα ταμεία και πότε έρχεται το κράτος να συμπληρώσει τα λεφτά που λείπουν. Εγώ θα σας πω τώρα ακόμα ότι άλλο ένα. Μια πρόσφατη νομοθεσία στην οποία συνέβαλε και διοίκηση του ΙΚΑ mm. στο να διαμορφωθεί με τον τρόπο που διαμορφώθηκε αυτή των 100 δόσεων αυτό. Και όλων των εναλλακτικών λύσεων που υπάρχουν. Και πώς πάει κιόλας. Θα σας πω και πώς πάει, ότι συνέβαλε πάρα πολύ σημαντικά αυτή η νομοθεσία στο να πάρουν ανάσα και οι οφειλέτες mm-hmm. αλλά και τα ασφαλιστικά ταμεία. Και θα σας πω ορισμένα νούμερα που το επιβεβαίωνε ναι. αυτό. Ότι οι άνθρωποι, οι εργοδότες, γιατί αυτοί κάνουν τις, mm-hmm. τις ρυθμίσεις, αυτοί οφείλουν τις συνολικές οφειλές, που έκαναν χρήση αυτής της δυνατότητας είναι 215.000. Mm-hmm. Έχουν ρυθμιστεί, αυτό έχει σημασία σαν νούμερο, μέχρι σήμερα, από τις 26 Μαρτίου που ξεκίνησε μέχρι σήμερα, πάνω από 4,5 δισεκατομμύρια ευρώ mm-hmm. οφειλές έχουν μπει σε διαδικασία ρύθμισης. Mm-hmm. Πράγμα που σημαίνει ότι κάθε μήνα οι εργοδότες ή οι οφειλέτες που οφείλουν πληρώνουν τις δόσεις τους mm-hmm. και επειδή εμείς είχαμε βάλει και έναν όρο και μπήκε μέσα στην νομοθετική αυτή η ρύθμιση ότι για να μπαίνει σε ρύθμιση ο οφειλέτης πρέπει να πληρώνει, είναι όρος, να πληρώνει τις τρέχουσες εισφορές. Ναι. Γιατί και άλλες φορές γινόταν ρυθμίσεις, ναι, ναι. αλλά δεν έμπαινε αυτός ο όρος, mm-hmm. με αποτέλεσμα οι οφειλέτες να πληρώνουν 2, 3, 5, 10 δόσεις, να παίρνουν ασφαλιστική ενημερότητα, αλλά μην πληρώνοντας τις τρέχουσες εισφορές, το χρέος ανακυκλωνόταν. Μάλιστα. Τώρα θα δοθεί, κύριε Θεωνά, παράταση σε αυτό και ξέρετε πόσες ερωτήσεις έχουμε. Αυτή τη στιγμή, κοιτάξτε να δείτε. Έχει προκαλέσει δεκάδες ερωτήματα. Έτσι, και προσπαθούμε να τα διαβάσουμε, να σας μεταφέρουμε κάποια. Να σας πω το εξής. Mm-hmm. Η προθεσμία που είχε ναι. ο νόμος ορίσει ήταν, έλεγε, στις 2 Ιουνίου. Ναι. Στις 2 Ιουνίου, πριν λήξει mm-hmm. ακριβώς η προθεσμία της 2 Ιουνίου, mm-hmm. την αναβάλαμε για 26 Ιουνίου. Mm-hmm. Τώρα πριν φτάσουμε στην 26 Ιουνίου να πούμε, ξέρετε, θα γίνει πάλι νέα παράταση κλπ. Δεν το λέμε. Και αν ακόμα το mm-hmm. γίνει, δεν είναι βέβαια, δεν είναι θέμα δικό μας, mm-hmm. είναι θέμα της κυβέρνησης που εκείνη θα νομοθετήσει. Mm-hmm. Αλλά και αν ακόμα γίνει, δεν μπορεί να προαναγγέλλεται, γιατί αυτό τι κάνει. Αναστέλει την όποια διάθεση να μπει κάποιος
να βάλει τις οφειλές του σε ρύθμιση μέχρι όταν, αφού θα υπάρχει νέα. Πάντα έχουμε την τάση, σαν, να το πούμε σαν λαός εδώ, ότι την τάση να υλοποιούμε όποιες δεσμεύσεις την τελευταία στιγμή. Υπάρχουν δεκάδες ερωτήματα πραγματικά. Και θέλω να λογικό είναι αυτό, γιατί τα πράγματα είναι πολλά. Ο κόσμος αναρωτιέται τι θα συμβεί. Να διαβάσω ορισμένα από αυτά. Τι θα γίνει με τις μητέρες, λέει, με ανήλικο που θεμελιώνουν δικαίωμα με 5.500 ένσημα έως το 2012. Θίγονται αυτά τα δικαιώματα. Σας είπα, αυτά είναι όρημα δικαιώματα, δεν θίγονται. Δεν μπορεί να θίγει αυτό, ας πούμε. Τι θα πούμε τώρα. Θα αλλάξει το καθεστώς το τέλος του 2011 με 10.500. 58 ετών είναι ο ασφαλισμένος. Με 10.500 έσημα, τα 10.500 έσημα είναι ακριβώς η 35 ετία για την οποία μίλαγα προηγούμενα. Που σημαίνει ότι όταν έχει 35 ετία, κανονικά θα έπρεπε να παίρνει σύνταξη χωρίς όριο ηλικίας. Αλλά από την ώρα που έχει και αυτό το όριο που το έχει προσδιορίσει ο νόμος του 92-93, αν θυμάστε τότε, που ονομάστηκε νόμος Σιούφας, Σιούφα ενώ ήταν νόμος Σουφλιά, ως νόμος Σουφλιά ξεκίνησε. Και εντάξει, στην πορεία έγινε αλλαγή στο Υπουργείο Οικονομικών τότε και το ανέλαβε, συνέχισε την πορεία της διαμόρφωσης αυτού του νόμου ο κύριος Σιούφας τότε και έμεινε γνωστός ο νόμος Σιούφα. Που χώρισε λίγο πολύ, ο νόμος αυτός χώρισε τους ασφαλισμένους σε πρώτου 83, από το 83 μέχρι το 92, μετά το 92 και μετά, δηλαδή είχε ορισμένες, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτά τα μέτρα είχαν πάρθει από τότε και είχαν συνδεθεί με μια προοπτική ότι θα έχει ολοκληρωθεί αυτή η μεταρρύθμιση, ας πούμε, σε όποιο βαθμό ήτανε μεταρρύθμιση, δεν υπάρχει αμφιβολία, ότι θα έχει ολοκληρωθεί μέχρι το 2018, μέχρι το 2020. Κύριε Θεωνά, κάτι τελευταίο, γιατί μας πιέζει ο χρόνος, θα μπορούσαμε να σας απευθύνουμε πάρα πολλά ερωτήματα. Εδώ τι γίνεται με τις ελαστικές μορφές της εργασίας, δηλαδή όσοι δουλεύουν, λέει, τετράωρο, παίρνουν ολόκληρο ένσημο και δικαιούνται, εάν το μεταφέρω και σωστά, κανονική σύνταξη, ολόκληρη ή μισή. Δυστυχώς άλλα πράγματα γίνονται. Ότι πολλοί, χρεώνονται ότι δουλεύουν τετράωρο και στην πραγματικότητα δουλεύουν οχτάωρο. Στην πραγματικότητα. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Κοιτάξτε, αυτές οι ελαστικές μορφές απασχόλησης. Και πώς θα γίνουν έλεγχοι επίσης, κύριε Θεωνά, σε όλα αυτά? Έχουμε ζητήσει και έχει νομοθετηθεί ήδη. Έχει προωθηθεί για να νομοθετηθεί η δυνατότητα της διοίκησης του ΙΚΑ να κάνει καταρχήν καμπάνιες ελέγχου, γιατί στόχος πρέπει να είναι ο έλεγχος της ανασφάλισης εργασίας, της μαύρης εργασίας, η οποία στερεί και πρώτα οδηγεί σε μια βάρβαρη εκμετάλλευση, το πούμε έτσι, ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν ασφάλιση σε τίποτα, ούτε στην υγεία, ούτε για τη συνταξιοδότηση, αλλά από την άλλη μεριά στερεί και τεράστιους πόρους και από το κράτος με την φορολογία και από τα ασφαλιστικά ταμεία. Τι σύνταξη θα πάρουν, τι ένσημα μαζί? Τι θα πάρουν άμα δεν είναι ασφαλισμένοι? Δεν έχουν. Πάντως πολλοί εδώ βλέπω πολλά μηνύματα με ασφαλισμένους που έχουν θεμελιώσει 35 χρόνια. Τι θα γίνει, λέει, με τους ασφαλισμένους του 1982. Αυτό είναι αυτό που συγκρατώ από αυτά τα δεκάδες μηνύματα. Είναι μετά το 83 που είναι, γιατί ήταν πρώτο 83 και μετά το 83. Και με τους ασφαλισμένους του 82 τι γίνεται? Αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι που είχαν τότε 35 ετία παίρνανε σύνταξη χωρίς όριο ηλικίας. Τώρα βέβαια εντωμεταξύ έχει μπει όριο ηλικίας, έχει θυγεί και η 35 ετία σε κάποιο βαθμό, αλλά αυτά όλα είναι θέματα νομοθεσίας. Βεβαίως είναι θέμα και εμείς να τα εντοπίσουμε και να τα προωθήσουμε και να ζητήσουμε να νομοθετηθούν. Για να μπορέσει, ας πούμε, γιατί η 35 ετία χρειάζεται κάποιο σεβασμό, γιατί είναι 35 χρόνια. Έτσι. Παλιά υπήρχαν δύο παράγοντες που επηρεάζαν το δικαίωμα της συνταξιοδότησης, τα χρόνια εργασίας και η ηλικία του εργαζόμενου. Αυτά ήταν λίγο ανεξάρτητα. Έτσι, πρέπει να τα ξαναπούμε, κύριε Θεωνά. Βεβαίως. Στην πρώτη ευκαιρία. Σας ευχαριστούμε πάντα πολύ. Πάντα στη διάθεσή σας. Την καλημέρα μας. Λοιπόν, τώρα πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Ναι, και μετά. Πάμε σε διαφημίσεις και θα και μετά θα δούμε τι λένε οι Times, έτσι, για ποιο τον θέμα? Κύριο Τσίπρα και τη σχέση του με τη σύζυγό του και πώς αυτό μπορεί να επηρεάζει γενικά τη στάση του ως προς τη διαπραγμάτευση. Οι Times το λένε αυτό. Ναι, αλλά επικαλούνται την πληροφορία του Γάλλου Πρόεδρου, του κ. Ολάν.
Αν, ο οποίο. Τι είπε. Κάτσε, μην τα πούμε όλα. Εμείς θα μας τα πει ο Αν Ανιώτη αμέσως μετά. Ωραία. Λοιπόν, πάμε διάλειμμα και ερχόμαστε. Χοντο Center 1-1 σε Velaflex και Oral-B. 50% σε αντιλιακά Sublime Sun και Ambre Solaire. 40% σε Nivea. Βρεφική σειρά σε